βέβαια είστε λίγο τραυματισμένος. Ναι. Ήσασταν εδώ με το αυτοκίνητο που ανετράπη. Ναι. Τι έγινε ακριβώς? Μα βγήκε μια με κόκκινο και να με χτυπήσει πάνω της. Έφυγα εδώ. Αυτό το παιδί ήταν μέσα στο αυτοκίνητο που ανετράπη, Αλεξάνδρα. Είναι ο οδηγός του οχήματος που ανετράπη. Καλή σας ημέρα. Βλέπετε εδώ ότι έχει ανατραπεί ένα αυτοκίνητο. Βρισκόμαστε στη Δυτική Θεσσαλονίκη, στη συμβολή των οδών Εδροποτάμου και Καραολής και Δημητρίου. Ο οδηγός είναι καλά, ευτυχώς, παρά το σοκ που προφανώς υπέστη. Αυτό πώς το κατάφερε, θα μας πει και ο οδηγός δύο λόγια. Άμα θέλει να μιλήσει, ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Όλα καλά? Όλα καλά, ναι. Πώς ακριβώς έγινε? Πες και εσύ τίποτα. Από εδώ, περάσατε το... Έλα λίγο, μας παίρνουνε συνέντευξη. Λοιπόν, δύο λόγια να μας πείτε λίγο πώς έγινε το τροχαίο. Ναι, ήταν... Το κατάλαβαν. Ερχόμαστε εμείς τώρα από εκεί. Ναι. Πάμε πάνω, Κορδελιό. Προς τα πάνω. Δεν το πιστεύω. Κινούνταν εδώ οι επιβάτες του άλλου αυτοκινήτου εδώ είναι. Στον αέρα έκανε κολοτούμπα. Και βρεθήκαμε εδώ. Και τούμπαρε το αυτοκίνητο. Ναι, και του έπαιρνε το αυτοκίνητο. Δεν έχετε χτυπήσει, όχι. Όχι, όχι, μια χαρά. Ευχαριστώ. Αυτός που βλέπετε εδώ κάτω και ευτυχώς χαμογελάει είναι ο οδηγός του αυτοκινήτου. Ευτυχώς είναι καλά γιατί η εικόνα πραγματικά τρομάζει. Τι ακριβώς συνέβη? Πες τώρα να πω το ίδιο πράγμα. Πες το να ρωτάει. Ερχόμαστε εμείς από εκεί. Μια άλλη με κόκκινο από εδώ. Βγαίνει και για να μην χτυπήσω πάνω της. Κόβω το τιμόνι. Και μπαίνει πλάγια. Οι ρόδες βρίσκουν πάνω στο πεζοδρόμιο. Κάνει κολοτούμπα το αυτοκίνητο. Και βρισκόμαστε εδώ. Ευτυχώς πώς κατάφερες εκεί? Θεολόγε, ευτυχώς το πήραν και ελαφριά τα παιδιά. Μάλιστα. Να σας πω ότι ευτυχώς η αστυνομία Ιορδάνη φαίνεται ότι κάποιο φορτηγό